Χαίρετε. Στην ιντερνετική επικοινωνία μας, στην τακτική θέλω να πιστεύω από εδώ και μπρος, αφού εξέρυπαν οι αστάθμητοι παράγοντες που μας υποχρεώσαν για ένα χρονικό διάστημα να μην έχουμε την τακτή επαφή που θέλουμε μέσω του διαδικτύου, μέσω του site της διαβούλευσης. Λοιπόν, το 2011 170 περίπου βουλευτές, κυρίως από τη Νέα Δημοκρατία και το Πασόκ, τέος βουλευτές, ακόμη και αυτοί που χάσαν τις εκλογές το 2009, δηλαδή βουλευτές συνταξιούχοι σε εισαγωγικά 2 ετών, διεκδίκησαν επικαλούμενοι το ζήτα ψήφισμα, έτσι λέγεται, της Βουλής, το οποίο σημειωτέων είχε ψηφίσει και η Νέα Δημοκρατία και το Πασόκ όταν ήταν στα πράγματα, τα δύο μεγάλα κόμματα εξουσίας τότε από το Δύναμα, και σύμφωνα με το οποίο οι αποδοχές των βουλευτών δικαιούνται με αυτές των δικαστών. Εξισούνται. Όχι μόνο οι αποδοχές, αλλά και οι συντάξεις. Τότε λοιπόν οι δικαστές, προσφεύγοντας στο Συμβούλιο Επικρατείας, είχαν επιτύχει να γίνει μια αύξηση και μάλιστα με αναδρομική ισχύ των συντάξεών τους. Εκμεταλλευόμενοι οι βολευτάδες, οι εθνοπατέρες μας, αυτή την εξέλιξη, και αφού υπήρχε το δεδικασμένο πλέον από τους δικαστές, κάνουν ακριβώς και αυτοί το ίδιο. Υποβάλλουν λοιπόν εν μέσω κρίσης, και αφού είχε προηγηθεί ήδη το μνημόνιο το πρώτο του ΓΑΠ Γεώργιου Ανδρέα Παπανδρέου, ουδεμία σχέση έχοντας βεβαίως με τον πατέρα του αείμνηστο Ανδρέα Παπανδρέου, τον και καστελοριζινό πρωθυπουργό αποκαλούμενο, αφού από καστελόριζο μεριά μας εξήγηλε το μνημόνιο και αφού υπενθυμίζω είχε πει ότι λεφτά υπάρχουν για να πάρει τις εκλογές. Όταν λοιπόν ο Κοσμάκης άρχισε να αναστενάζει και να ασφιχτιά κάτω από τη μέγενη του πρώτου μνημονίου, τότε αυτοί οι βουλευτές ζήτησαν αναδρομικά. Ξεσηκώθηκαν οι πέτρες και οι πέτρες. Και παραλίγο να τους πάρουμε τις πέτρες και δεν ξέρουμε, μπορεί να γίνει στο μέλλον αυτό. Υπό την πίεση λοιπόν της κοινής γνώμης, με την καθολική αντίδραση και βεβαίως με τη δημοσιότητα που έδωσαν τα μέσα ενημέρωσης, όσα έδωσαν, όσα είναι ανεξάρτητες, ελεύθερες και μη φημωμένες φωνές σε αυτό το θέμα, ανέκρουσαν πρίμνα, αναδιπλώθηκαν. Πώς? Κάνοντας αιτήσεις ανάκλησης, δηλώσεις μάλλον ανάκλησης των υποβληθισών αγωγών με τις οποίες ζητούσαν αναδρομικά. Όχι όλοι, ορισμένοι. Κάποιοι πονηροί, σε εισαγωγικά, άφησαν το θέμα να ξεχαστεί. Και επανέρχονται σήμερα το 2015, πριν εκπνεύσει ο χρόνος, επανήλθαν μάλλον, και σου λένε τώρα το θέμα ξεχάστηκε, και αφού οι δικαστές τα πήραν τα αναδρομικά, επανερχόμαστε κι εμείς δρυμύτεροι και διεκδικούμε αναδρομικά, τα οποία για ορισμένες περιπτώσεις, κρατηθείτε παρακαλώ, προσεγγίζουν, αν δεν υπερβαίνουν το ποσό των 100.000 ευρώ. Δηλαδή θα υπάρξουν βουλευτές, αν η κυβέρνηση της αριστεράς, λέμε τώρα, έτσι τουλάχιστον θέλει να αποκαλείται, δώσει το ok, δώσει το πράσινο φως και πει ότι ναι, γίνεται εκτελεστή η απόφαση του Συμβουλίου Επικρατείας, και εδώ υπάρχει βέβαια και ένα πρόβλημα νομιμότητας, αν και κατά πόσο μπορεί να εφαρμόσει η ΜΗ την απόφαση του Συμβουλίου Επικρατείας, και δώσει το ok και πάρουν τα αναδρομικά αυτά οι βουλευτές, θα υπάρξουν παρακαλώ συνταξιούχοι βολευτές, του κερατά βολευτές, οι οποίοι θα πάρουν 100.000 αναδρομικά και θα συνεχίσουν με τις αυξήσεις, με τις συντάξεις τους, με τις ανάλογες αυξήσεις, την ίδια στιγμή που ο συνταξιούχος των 500 ευρώ δεν έχει να πάρει τα φάρμακά του και λιμοκτονούν παιδιά στα σχολεία, και αυτό δεν είναι ούτε λαϊκισμός ούτε υπερβολή. Τώρα, θα το κάνει η κυβέρνηση της αριστεράς του κ. Τσίπρα? Δεν ξέρω. Μπορεί να αποφύγει, αν θέλετε, το νομικό κόλλημα και να υπερβεί την απόφαση του Συμβουλίου Επικρατείας? Δεν το ξέρω αυτό. Ξέρω όμως ότι σε άλλες περιπτώσεις ανάλογες, αποφάσεις του Συμβουλίου Επικρατείας, δηλαδή του κυρίαρχου οργάνου, έτσι, σε επίπεδο νομοθετικό της χώρας, διάφορες κυβερνήσεις, επικαλούμενοι πολιτικούς λόγους, δεν τις εφήρμοσαν. Τώρα, επειδή ό,τι είναι νόμιμο δεν είναι και ηθικό, για να θυμηθούμε και τη ρίση του Καραμανλή του δεύτερου, να δούμε τι θα κάνει η κυβέρνηση του ΣΥΡΙΖΑ.
Πάμε τώρα στα δικά μας. Τοπικά, ο κύριος Μπέζας το 2011 δεν ήταν βουλευτής. Είχε απολέσει την βουλευτική έδρα, υπενθυμίζω, το 2009. Και την ξανακέρδισε ξανά, υπενθυμίζω, γιατί έχουμε ασθενή μνήμη, το 2012 με 3.100 τόσους σταυρούς ελαίος συγκυριών και συστήματος. Τότε λοιπόν είχε υποβάλει αγωγή. Όταν ξεσηκώθηκαν και οι πέτρες, έκανε μια δήλωση και είπε ότι έδωσε εντολή στον δικηγόρο του να ανακαλέσει την αγωγή. Γραπτή δήλωση ανάκλησης της αγωγής όμως από τον κύριο Μπέζα, μέχρι στιγμής δεν έχουμε δει. Αντιθέτως, ο τέος βουλευτής και υπουργός της Νέας Δημοκρατίας, πάντα μιλάμε, των Ιωαννίνων, ο γνωστός ποινικολόγος των Αθηνών, ο κύριος Αντώνης Φούσας, πολύ πριν ξεσπάσει ο θόρυβος, με γραπτή του δήλωση, με γραπτή ανακοίνωση, η οποία, την αγωγή ουσιαστικά, την οποία υπέβαλε και με την οποία παραιτείται του δικαιώματος χορήγησης αναδρομικών, την έδωσε στη δημοσιότητα και τη δημοσιεύομαι στο τελευταίο φύλλο της εφημερίδας Διαβούλευση. Άρα, όσον αφορά τον κύριο Φούσα, δεν υφίσταται κανένα θέμα. Όσον αφορά τον αξιότιμο κύριο Μπέζα, περιμένουμε, τον προσκαλέσαμε και τον προκαλέσαμε και μέσω της εφημερίδας να δώσει στη δημοσιότητα την γραπτή κατάθεση ανάκλησης της αγωγής. Γιατί ως γνωστόν, σκρίπτα μάνουν, τα γραπτά μένουν. Τα υπόλοιπα, άμα θέλουμε τα πιστεύουμε, άμα θέλουμε δεν τα πιστεύουμε. Και για να κλείσουμε με τα τοπικά, με τα καθημάς, ο μεν τέος υπουργός, κορυφαίος τέλεχος και για πολλές τετραετίες βουλευτής του ΠΑΣΟΚ, Αλέκος Παπαδόπουλος, όχι μόνο δεν υπέβαλε αίτηση για διεκδίκηση των αναδρομικών, αλλά έκανε μια σκληρή δήλωση, δηλώνοντας ότι είναι κατηγορηματικά αντίθετος με το ΖΙΤΑ ψήφισμα, το οποίο προβλέπει αυτή την προνομιακή μεταχείριση των βουλευτών. Ο δε τέος βουλευτής, επίσης για πολλές τετραετίες, Ηλίας Βεσδρεβάνης, δεν υπέβαλε και αυτός, δεν υπέβαλε καν, όχι δεν ανακάλεσε, αγωγή διεκδίκησης αναδρομικών. Αυτά γιατί ο καθένας κρίνεται, αξιολογείται και οι συμπολίτες και οι πολίτες εξάγουν τα συμπεράσματά τους. Τώρα, θα τα πάρουν τα χρυσά αναδρομικά. Θα δείξει. Αν τα πάρουν, καλοφάγωτα, αλλά να ξέρουν ότι εάν ο λαός ξεσηκωθεί, θα τους πάρει με τις πέτρες και δεν τους γλιτώνουν τίποτε. Ούτε τα χρυσά αναδρομικά, ακόμη και αν προσλάβουν security και μπράβους με αυτά και τους πληρώνουν. Καλή αντάμωση στο Ιπανιδίνη. Χαίρετε.